Κάτι cool. Κάτι cool. Πήρα kill. Αριά. Δικό μου ήταν το kill, ρε. Τρελή με το πήρε. Κόψω. Ξέρω πως προσπάθειες έχουν γίνει αυτό το βίντεο, πάλι έχασα. Παλεύουμε υποπόταμο, it's a time. Α, είναι χίπο. Πάμε σε Κάποιο. αυτό. Ω, μαλάκα. Bullseye. Αδικιά. Με το kit μας. Τώρα, Το έχουμε για όλο αυτό το ταξίδι της περιπέτειας της ζωής του Kid UHC. τι του Kid UHC, σπίτι. Τη φάλαινα σκοτώστε, κάψει φάλαινα. Την έριξα τη φάλαινα. That skills, ρε. That skills. Οπ. Άδικους creeper με πιτζάμες. Emily, ωραία, σου θύμισε κάποιον που δεν θυμάμαι ποιος θυμάσαι. Τι? Εκείνο το καλό YouTuber, ρε. Όχι, μη... Σου διάλο! Το ξυλάκι που πέτει με λίγο χωνάκι και λίγο πατατάκι. Πού σε ρε? Για όλο αυτό το ταξίδι. Hardcore PvP. Έχω να σας πω μια κανονική λέξη που την υπνόησα εγώ, είναι λαλαλαμπού. Ποιος έχει φορέσει 5 βρακιά, ο Μπόμπς Κατουλάκης. Το σκότωσα. Όταν παίρνω ένα kill. Το σκότωσα. Στέφανε. Όταν παίρνω ένα kill, οι αγελάδες βγάζουν φτερά. Σκότσε έναν. Τι αυτή τη στιγμή τη λέγανε Μάκι Ντόντι. Μαλάκα, τους καθάρισε ο δόντους, ρε. Βρωμάει. Έλα, στη βλάπη μου εσύ. Άντε. Πας να μου πεις στην εσωτερική, ρε. Εγώ παίρνω στην κλειστή εσωτερική. Α, πώς το βάρεις έτσι? Ρε, ακούς, έχω 69 kills. Τυχαίο. Όχι, έπεσε χωρίς armor. Κανονικά εγώ έχω 89. Όχι, 88. 11-8-8. Είμαι ο μαλάκας με τα αυγά, αυτός είμαι, ναι, αυτός είμαι, ο μαλάκας. Κοίτα, ο μαλάκας, κοίτα από κάτω σου λέει, θες αυγό? Πάρτο! Ωραία, τρέχω. Και ένας κουμπανάει με το χέρι, λες και Ουλανταδάμπα! What? Πάνω το σκότωσα. Κι άλλο kill. Στο σχολείο και θα πω πως είναι χαρτομάτιλο. Παραξήγηση, Παρεξήγηση έγινε, παιδιά! Μια πίτσα εγώ παραδίδω μόνο.